Από το ρωσικό εμπάργκο προσπαθεί να συνέλθει η Δύση. Με κάθε τρόπο προσπαθεί η Δύση να περιορίσει τις απώλειες του ρωσικού εμπάρκο. Την Πέμπτη, κορυφαίοι εμπειρογνώμονες στα θέματα της γεωργίας από τις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα έχουν έκτακτη συνάντηση για να αναλύσουν τις επιπτώσεις του εμπάρκο. Την ίδια ώρα, πολλοί Ευρωπαίοι Υπουργοί Γεωργίας έχουν ζητήσει από τις Βρυξέλλες έκτακτη συνάντηση υπουργών. Με τον Έλληνα Υπουργό να υπογραμμίζει στον ελεύθερο τύπο πως δίνουν μάχη για να εξαιρεθούν από τον μποϊκοτάζ ελληνικά προϊόντα. Στην απόφαση της Ρωσίας δεν αναφέρονται συγκεκριμένα σε ποια προϊόντα ποιων χωρών θα ισχύσουν οι περιορισμοί. Να μην διατεθούν αλλού τα προϊόντα που είναι στην αναμονή είναι η κάθετη θέση του αγροτικού κόσμου και προσθέτουν πως οι αποζημιώσεις είναι μονόδρομος. Κάτι για το οποίο διαβεβαίωσε το Υπουργείο Εξωτερικών με επίσημη ανακοίνωσή του. Η μόνη λύση σήμερα είναι η απόσυρση. Το κόστος αυτής της απόσυρσης πρέπει να καλυφθεί από την ελληνική πολιτεία και να διεκδικηθεί στη συνέχεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Την ίδια στιγμή, ο οικονομικός αναλυτής της κυβέρνησης στη Ρωσία, μεταξύ άλλων, τονίζει πως η Ρωσία σχεδιάζει να ανοίξει οικονομικές ζώνες στην Άπο Ανατολή, δείχνοντας με αυτόν τον τρόπο την στρατηγική στροφή της κυβέρνησης Πούτιν στην Ασία, ώστε να αντιμετωπίσουν τις δυτικές κυρώσεις. ΣΥΡΙΖΑ, ΚΚΕ και ΑΝΕΛ με ανακοινώσεις τους αντιδρούν για την τροπή που πήραν τα πράγματα. Το Ροδάκινο έχει πληγεί περισσότερο από το ρωσικό εμπάρκο, καθώς τη δεδομένη χρονική στιγμή είναι το βασικό εξαγωγικό φρούτο προς τη Ρωσία λόγω εποχής. Το επόμενο διάστημα όμως θα ακολουθήσουν και άλλα αγροτικά προϊόντα. Σταφύλια, μήλα, πορτοκάλια, δαμάσκηνα, ακτινίδια, τα επόμενα θύματα του εμπάρκου. Η παραγωγή και οι έμποροι όλων των αγροτικών προϊόντων βρίσκονται σε απόγνωση. Με την τρόπη που πήραν τα πράγματα, οι τιμές πώλησης θα ακολουθήσουν πορεία ελεύθερης πτώσης, ενώ πολλά προϊόντα θα σαπίσουν και θα καταλήξουν στη χωματερή. Τιμές προβλέπονται δυσίωνες ότι θα κατρακυλήσουν σε πολύ χαμηλά επίπεδα. Έτσι, σαν πληροφόρηση, σας λέω ότι στην Ισπανία μετά την εξαγγελία των μέτρων, τιμές της ντομάτας κατρακύλησαν μείον 60%. Όλα αυτά τη στιγμή που η ιονή για τις ελληνικές εξαγωγές ήταν κάτι παραπάνω από καλή. Ακόμη ένα προϊόν που θα αντιμετωπίσει μεγάλο πρόβλημα στο μέλλον θα είναι η φράουλα. Η εξαγωγή της στη Ρωσία ξεπερνά το 50% της συνολικής παραγωγής. Ο κίνδυνος να μην μπορέσουν να εξάγουν φράουλες του χρόνου καταλαβαίνετε ότι δημιουργεί κάποιες αναστολές στους παραγωγούς αν θα πρέπει να φυτέψουν τα φυτά τα οποία τώρα θα φυτευτούν. Το εμπορικό εμπάρκο της Ρωσίας έχει αλυσιδωτές επιπτώσεις